Βγήκε βίρουσε. Ναι, γεια σου. Τράκαρα με τη βάρκα μου τώρα, βγήκε η ώρα. Βγήκε η ώρα στα Οξούκα. Είχε αράξει ο μαλάκας, μεθυσμένος ήταν. Είχε και βότκα. Τώρα πάμε βότκα με τη βάρκα μου και τράκαρα. Αυτό σας είπα η ώρα. Ναι, τράκαρα με ένα αρκαχαρί, από στο βγήκε ο μαλάκας. Και με είχε τα δεξιά. Πήγαινε με σβησμένο τα φώτα ο μαλάκας. Όχι. Και εγώ αυτό λέω. Θέλω να κάνουμε φιλική δήλωση τώρα. Ναι, να πάρω τους μπάτσους. Καλώς, ο Καχαρίας όμως μου το παίζει τσαμπουκά. Έχει φωνάξει και παρέα. Έχουνε μαζευτεί όλα τα ψάρια. Εδώ τι να κάνω. Τι να κάνω. Με την πάει με τη μύτη.